Ας κρατήσουν οι χώρες. Τέταρτο μανιάτικο αντάμωμα. Η Ένωση Απανταχού Μανιατών γιορτάζει 35 χρόνια το Σάββατο 19 Οκτωβρίου, ώρα 8 στο ΣΕΦ. Σας περιμένουμε όλους, μανιάτες και φίλους, να διασκεδάσουμε σε ένα ταξίδι στην παράδοση με ζωντανή μουσική από την Ορχήστρα της Ένωσης, τους χοροσταλίτες, το Θοδωρή Κοτονιά, την Άντια Καραγιάννη και άλλους αγαπημένους καλλιτέχνες. Χορός, φαγητό, ποτό, πολλές εκπλήξεις και πλούσια δώρα. Είσοδος ελεύθερη. Υπό την αιγίδα των Δήμων Πειραιά, Κορυδαλού, Περάματος, Κερατσινίου Δραπετσώνας, Αθηναίων, Αλήμου, Αμαρουσίου, Βάρης Βούλας Βουλιαγμένης, Νίκαιας Ρέντι, Παλαιού Φαλήρου, Σαλαμίνας. Με την πολύτιμη υποστήριξη του ΣΕΦ, της ΚΟΔΕΠ και της ομάδας διάσωσης ΔΕΛΤΑ. Μεγάλη χορηγή ΚΟΕΝ, Hellenic Sea Building Industry, για κρασάκι, το Τραμ, Barista Brothers, Πανελλήνια Ένωση Πληρωμάτων, Lever Technology, Μεταφορική Γεωργόπουλος, Χρυσεμπορική Λευτέρης Μακρύς, Αυγερινός Πυροτεχνήματα, Καλογερόγιαννης Γραφικές Τέχνες, Βίκη Σακή Συναισθήματα, Divine Catering, ΓΔΑ Παμαία Πειραιά, Παρέα Χαράς. Χορηγή επικοινωνίας, ΕΡΤ, πρώτο πρόγραμμα, κανάλι 1, Αθήνα 984, Ionian TV. Με ορθοδοξία των Έλληνων.